Ακούμε. Πρώτα, σχηματίζουμε ένα τετράγωνο και μετά 4 μικρά τετραγωνάκια μέσα στο τετράγωνο. Τα χωρίζουμε στα 2 από κάθε τετράγωνο και πάνω από κάθε τετράγωνο γράφουμε έναν αριθμό για να γίνει αυτή η πράξη. Εδώ πέρα γράφουμε το 5, εδώ πέρα το 2, εδώ πέρα το 3 και εδώ πέρα το 6. Τώρα, πολλαπλασιάζουμε το 2 με το 3 και μας κάνει 6. Πολλαπλασιάζουμε το 2 με το 6 και μας κάνει 12. Πολλαπλασιάζουμε το 5 με το 3 και μας κάνει 15. Και πολλαπλασιάζουμε το 5 με το 6 και μας κάνει 30. Τώρα προσθέτουμε διαγωνίως τους αριθμούς. 2. 6 και 1. 6, 1 και 0 μας κάνει 7. 5 και 3 μας κάνει 8 και 1. Και αυτό εδώ πέρα είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν, δείξα μας τώρα και για το πώς μπορούμε να σβήνουμε τις γραμμές, για να είναι πιο εμφανές το ποια προσθέτουμε. Τις γραμμές ενδιάμεσα. Για να είναι πιο εμφανές ποια προσθέτουμε, μπορούμε να σβήσουμε τις γραμμές που είναι κάθετες και οριζόντιες, ώστε να μην μπερδευόμαστε. Αυτή και αυτή εδώ πέρα. Ωραία. Και τώρα είναι λίγο πιο εμφανές, γιατί βλέπεις ακριβώς τις διαγωνίες. Δηλαδή αυτό Που είναι οι μονάδες, οι μονάδες, οι δεκάδες, οι εκατοντάδες και οι χιλιάδες. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ.